στον εκπρόσωπο της ηλεκτρικής υπηρεσίας, τον κύριο Μάριο Πετρίδη. Καλό μεσημέρι, κύριε Πετρίδη. Καλό μεσημέρι, κυρία Σάβα. Έχω την εξής απορία, κύριε Πετρίδη. Δεν είχατε αποστείλει σε όλους τους εμπλεκόμενους, επηρεαζόμενους, αυτούς που εντοπίσατε, με δάνεια, εκ πρώτης προβληματικά ή που έχρησαν περισσότερης διερεύνησης, δεν είχατε αποστείλει επιστολή ενημερώνοντας τα ευρήματά σας για να απαντήσουν και ήδη και έτσι να γνωρίζουν τι εξετάζετε, τι βρήκατε και ποια ήταν η δική τους θέση? Ασφαλώς έχουμε αποστείλει σε όλους. Πρέπει να σας πω ότι το 30% περίπου έχει ανταποκριθεί, το 70% περίπου έχει ανταποκριθεί, το 30% περίπου δεν έχει ανταποκριθεί. Εν πάση περιπτώσει όμως, όλα τα ΠΕΠ που ήταν μέσα στο δείγμα ελέγχου της ηλεκτρικής υπηρεσίας είχαν την ευκαιρία να απαντήσουν. Ναι, τώρα αναφερόμαστε βεβαίως κυρίες και κύριοι στη δημοσιοποίηση χθες από την Βουλή των ονομάτων των 22 πολιτικά εκτεθειμένων προσώπων που αναφέρονται στην έκθεση της ηλεκτρικής υπηρεσίας για τα διάφορα δάνεια στον συνεργατισμό με ελεγχόμενη, υπογραμμίζουμε, την ΚΕΔΙΠΕΣ. Και έγινε και μια μεγάλη συζήτηση, κύριε Πετρίδη, στην Ολομέλεια και απέδωσαν διάφορα και στον Γενικό Ελεγχτή. Ο πρόεδρος της Βουλής είπε ότι όποιος είναι μάγκας θέλει να δημοσιοποιεί και να μην μας τα δίνει εμάς, επειδή υποτίθεται έχουμε ασυλία και όλα αυτά. Χθες, μετά τη δημοσιοποίηση των ονομάτων, έγινε αναφορά από τους πολιτικά εκτεθειμένους για προχειρότητες, για σκοπιμότητες, ακόμα και για σκοπιμότητες, για λάθη, παραλήψεις, αυτά που ακούγαμε για την λίστα Γιορκάτζη, που ήταν μια κατέργαστη λίστα όπως ήρθε από τις τράπεζες. Προκειμένου, τι απαντάτε, κύριε Πετρίδη? Είναι μια έρευνα δύο περίπου χρόνων? Εν τη γενέση της ΝΕΕ, ουσιαστικός έλεγχος... Ναι, είχαμε ξεκινήσει να παίρνουμε στοιχεία, είχαμε ξεκινήσει να ζητάμε στοιχεία, γιατί δεν μας τα έδιναν στην αρχή. Ήθελαν πρώτη και δεύτερη γνωμάτευση από το Γενικό Εισαγγελέα για να διαπιστώσουν ότι θα μπορούσαν να μας δώσουν κάποια στοιχεία. Τέλος πάντων, περάσαμε από διάφορες συμπηγάδες. Ο έλεγχος αυτός καθεαυτός, δηλαδή η ελεγκτική διεργασία που γίνεται τόπου ή και στο γραφείο μας τους τελευταίους μήνες, εννοείται λόγω πανδημίας, έχει περίπου ένα χρόνο που γίνεται, και πρέπει να σας πούμε ότι οι συνάδελφοι που έχουν κάνει αυτόν τον έλεγχο ήταν πάρα πολύ προσεκτικοί, ούτως ώστε να μην καταλήξουν σε συμπεράσματα που δεν θα ήταν ασφαλή. Όλα αυτά τα συμπεράσματα και τη λίστα με τα ΠΕΠ, δηλαδή το ποιος είναι ποιος, θυμίζουμε ότι η έκθεση μας έχει δημοσιοποιηθεί κωδικοποιημένη. Δηλαδή ΠΕΠ1, δεν πλέμε ΠΕΠ2, ποιος, ΠΕΠ3 κλπ. Και οι 10 εταιρείες. Είχατε τον Γενικό Ελεγχτή την ίδια ημέρα και σας τα είπε έτσι πρόσωπο με πρόσωπο. Άρα αυτά τα διαβιάσαμε στη Βουλή. Για ποιο λόγο, κυρία? Διότι η ίδια μας τα ζητούσε, μάλιστα επίμονα και πιεστικά. Και έλεγε μάλιστα ότι είχαμε η Ατχόγκ Επιτροπή. Και μάλιστα έλεγε ότι επισπεύσετε, σας παρακαλούμε, κύριοι της ηλεκτρικής υπηρεσίας, αυτό τον έλεγχο, διότι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε τα ευρήματά σας στο πλαίσιο των δικών μας ερευνών. Αυτά έλεγε η Ατχόγκ. Αυτό κάναμε. Πρέπει να σας πω και να σας θυμίσω, κυρία Σάβα, νομίζω το έχουμε ξαναπεί στη δική σας εκπομπή, ότι η Ατχόγκ εξέταζε το ενδεχόμενο να μας δώσει και μία επιπρόσθετη μερίδα, σύνολο, μικρό σύνολο προσώπων που θα ήθελε να εξετάσουμε. Πρέπει να σας πω επίσης, ή μάλλον να επαναλάβουμε, ότι σε κάποιες φάσεις είχαμε δώσει, σε κάποια φάση συγκεκριμένα, είχαμε δώσει και τον τρόπο που είχαμε κάνει, είχαμε προσεγγίσει το θέμα από ηλεκτρικής πλευράς, ούτως ώστε... Και αυτά αναφέρονται και στην έκθεση, κύριε Πετρίδη. Πάντα στις εκθέσεις σας δίνεται η μεθοδολογία. Τώρα, από ό,τι καταλαβαίνω, η ηλεκτρική υπηρεσία χθες ανακοίνωσε ότι δεν πρόκειται να σχολιάσει μεμονωμένες δηλώσεις πολιτικά εκτεθειμένων προσώπων. Όμως αυτό που ζητάει είναι εξουσιοδότηση, αντιλαμβάνομαι, από το καθένα από αυτά τα πολιτικά εκτεθειμένα πρόσωπα που αμφισβητεί ή αποδίδει, αν θέλετε, και σκοπιμότητες στον ελεγχτή,
μια γραπτή συγκατάθεση και θα βγει ο ελεγκτής, η ηλεκτρική υπηρεσία, να απαντήσει πώς προέκυψε λοιπόν, το συμπέρασμα. Τονίζουμε, κυρία Σάβα, και υπογραμμίζουμε ότι η έκθεσή μας είναι ολόσωστη. Ναι. Με τη διαδικασία που ακολουθήσαμε, την ελεγκτική προσέγγιση, τη μεθοδολογία ελέγχου, τα ελεγκτικά πρότυπα, κάναμε επιπρόσθετα το βήμα που είπαμε στην αρχή της συζήτησής μας, ότι τους ρωτήσαμε, ειδικά μετά και από τις δηλώσεις που ακούμε από διάφορους, εμείς που ξέρουμε τα δεδομένα και τους αριθμούς, οι αριθμοί είναι καταγεγραμμένοι στην έκθεση, αντιλαμβανόμαστε ότι από τις δηλώσεις αυτές δεν εκπηγάζει κάποιο στοιχείο που να διαφοροποιεί τα γεγονότα. Ως εκ τούτου, εμείς δεν αλλάζουμε ούτε γιώτα από την έκθεσή μας, κυρία Σάβα. Εάν κάποιος χρησιμοποιεί κάποιες εκφράσεις που εμείς καταλαβαίνουμε γιατί τις χρησιμοποιεί, π.χ. δεν έχω, δεν είχα, αλλά άλλα συγγενικά μου πρόσωπα δεν έχουν αυτή τη στιγμή δάνεια και ούτω καθεξής. Αυτή τη στιγμή είναι σημαντικό, κύριε Πετρίδη, το αυτή τη στιγμή είναι... έχει τη σημασία του. Προφανώς. Έχει και τη σημασία του να πούμε ότι αν κάποιος θέλει την ελεγκτική υπηρεσία να δώσει στη δημοσιότητα λεπτομέρειες, π.χ. ποιο είναι αυτό το συγγενικό πρόσωπο, λεπτομέρειες των δανείων, τι ακριβώς δάνειο ήταν, τι έκτισε, τι περιουσία αφορά, αν είναι σπίτι, αν είναι διαμέρισμα, αν είναι χωράφι, και να τα σχολιάσουμε δημόσια, τότε να μας δώσει γραπτή εξουσιοδότηση, δεχόμαστε και με email, και να θα τα δώσουμε όλα στη δημοσιότητα, δηλαδή τα ελεγκτικά τεκμήρια πλέον. Μάλιστα. Γιατί στην έκθεση είναι μόνο τα ευρήματα, δεν είναι όλα τα τεκμήρια. Αν ήταν και τα τεκμήρια θα ήταν έτσι αρκετές χιλιάδες σελίδες έκθεση. Κύριε Πετρή, σας ευχαριστώ πολύ.